Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με το θέμα του υπολογισμού των παραμέτρων σε μεγάφωνα χαμηλών συχνοτήτων. Πολλοί από εμάς, ανάμεσα σε αυτούς και εγώ, μας αρέσει να φτιάχνουμε ηχεία από μόνοι μας. Για να φτιάξεις ένα καλό ηχείο όμως, δεν αρκεί να αγοράσεις ένα μεγάφωνο woofer και ένα μεγάφωνο tweeter ή ακόμα και ένα midrange, να τα συνδυάσεις σε ένα κουτί και να πεις ότι έφτιαξα ένα ηχείο. Ειδικά για τα μεγάφωνα χαμηλών συχνοτήτων, πρέπει το κουτί που θα τα βάλεις μέσα να είναι υπολογισμένο σωστά ο όγκος. Δεν μπορείς δηλαδή ένα μεγάφωνο να το βάλεις τυχαία σε ένα κουτί επειδή σου άρεσε. Το είδες και ήταν ωραίο στο μάτι. Πρέπει να είναι υπολογισμένο το κουτί, ο όγκος του, για αυτό το μεγάφωνο που θα αγοράσεις. Μετά, το κουτί θα είναι κλειστού τύπου, θα είναι bass reflex, τι θα είναι. Όλα αυτά για να τα γνωρίζεις εκ των προτέρων δεν γίνεται. Πρέπει να γνωρίζεις πρώτα τις παραμέτρους του μεγαφώνου που αγοράσες και σύμφωνα με τις παραμέτρους που θα έχεις υπολογίσει θα κατασκευάσεις και το ανάλογο κουτί. Βέβαια, αν πάρεις ένα επώνυμο μεγάφωνο και σου δώσει και τις παραμέτρους μαζί ο κατασκευαστής, στα ακριβά μεγάφωνα συνήθως δίνουν και τις παραμέτρους, τότε είναι πολύ εύκολα τα πράγματα. Όμως υπάρχουν φτηνά μεγάφωνα στην αγορά, τα οποία μπορούν να κάνουν θαύματα, δηλαδή να παράγουν πάρα πολύ καλό ήχο, και όταν λέμε καλό ήχο, μιλάμε για σωστή αναπαραγωγή χαμηλών συχνοτήτων. Γιατί ένα μεγάφωνο που κουδουνίζει, που βγάζει παραπάνω ένταση ήχου από αυτή που πρέπει σε κάποια συγκεκριμένη χαμηλή συχνότητα, δεν ακούγεται καλά. Το μεγάφωνο στις χαμηλές συχνότητες πρέπει να είναι όσο δυνατόν flat, επίπεδο, η καμπύλη απόκρισης του να είναι επίπεδη όσο το δυνατόν και να κατεβαίνει όσο γίνεται και πιο χαμηλά στη συχνότητα. Δεν μπορεί να έχεις ένα μεγάφωνο, ας πούμε, που συντονίζει στους 30 κύκλους ανά δευτερόλεπτο και να κάνεις αναπαραγωγή από τους 30. Αυτό είναι δύσκολο να γίνει. Γιατί? Θα τα πούμε στην πορεία. Θα δούμε όλες τις παραμέτρους και πώς υπολογίζονται αυτές. Ας πούμε 2-3 πραγματάκια για το μεγάφωνο. Έχω κάνει ένα σκαρίφημα εδώ με ένα μεγάφωνο χαμηλών συχνοτήτων, ένα woofer. Εδώ είναι η μεμβράνη, ο κόνος του δηλαδή, αυτός είναι ο κόνος ο οποίος κινείται. Πίσω υπάρχει ένας κύλινδρος όπου είναι τυλιγμένο το ποινίο φωνής, αυτό εδώ που βλέπετε, πάνω στον κύλινδρο. Ο κύλινδρος είναι ενωμένος με τον κόνο του μεγαφώνου και όταν κινείται το ποινίο φωνής, κινείται και ο κόνος μαζί. Και έτσι δημιουργεί μια μεταβαλλόμενη πίεση, ακουστική πίεση στον αέρα, που φτάνει στα αυτιά μας με τη μορφή ήχου. Γύρω από το ποινίο φωνής υπάρχει αυτός ο μαγνήτης που βλέπετε. Είναι, όταν το δούμε σε τομή, έτσι όπως το έχω κάνει, φαίνεται σαν ένα κεφαλαίο. Εδώ υπάρχει διάκαινο, ο μαγνήτης φυσικά είναι στρογγυλός. Είναι κατά αυτή την έννοια. Είναι έτσι. Και εδώ μέσα κινείται το ποινίο. Βλέπουμε ότι έχω βάλει εδώ ένα συν και ένα πλην. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν βάλουμε μία DC τάση εδώ, μία χαμηλή DC τάση, το συν εδώ και το πλην εδώ κάτω, ο κόνος θα κινηθεί προς τα έξω. Αν αντιστρέψουμε την πολικότητα, ο κόνος θα κινηθεί προς τα μέσα. Επομένως, εδώ υπάρχει ένα μαγνητικό πεδίο μόνιμο που περνάει από το διάκαινο και το πεδίο που σχηματίζεται το μεταβαλλόμενο από το ακουστικό σήμα που έρχεται μέσα στο ποινίο φωνής αντιδρά με το σταθερό μαγνητικό πεδίο του μαγνήτη και έτσι κινείται ο παράγοντας δυνάμεις
όπου κινούν τον κόνο. Ανάλογα με τη μεταβολή του ακουστικού σήματος, κινείται ο κόνος μέσα έξω. Ανάλογα με τις μεταβολές του ακουστικού σήματος. Αυτή είναι η βασική αρχή λειτουργίας του μεγαφώνου. Όμως ένα τέτοιο σύστημα παρουσιάζει και ένα συντονισμό. Ξέρουμε όλοι από ένα γνωστό τύπο ότι η συχνότητα συντονισμού F ισούται με ένα κλάσμα που είναι 1/2π ρίζα LC. Το L είναι ποινείο και το C είναι χωρητικότητα, πυκνοτής. Εδώ υπάρχουν με αυτή τη μορφή οι λεγόμενες αναρτήσεις, αυτό εδώ και αυτό εδώ, που είναι κάτι μαλακά λάστιχα για να πηγαίνει έρχεται ο κόνος. Εδώ στη μέση υπάρχει ένας θόλος που καλύπτει το μαγνήτη για να μην μπει σκόνη μέσα, μεταξύ ποινείου και μαγνήτη και γεμίσει εδώ πέρα σκόνη και τρίβεται πάνω η σκόνη πάνω στα κινούμενα μέρη και ακούγεται θόρυβος. Και εδώ υπάρχει αυτό το spider το λεγόμενο που είναι έτσι σαν αραχνοειδές, μια αραχνοειδής επιφάνεια που είναι και αυτή μέρος της ανάρτησης του μεγαφώνου, γιατί αυτό και αυτό αποτελούν τις αναρτήσεις του μεγαφώνου που συγκρατούν τον κόνο στη θέση του, αλλά το επιτρέπουν κιόλας να πηγαίνω έρχεται. Οι αναρτήσεις λοιπόν του μεγαφώνου συγκρατούν τον κόνο στη θέση του, αλλά επίσης προσδίδουν και μια ακαμψία στον κόνο, δηλαδή δεν τον αφήνουν να κινηθεί ελεύθερα όσο θα ήθελε. Και αυτός είναι ο σκοπός τους. Να του περιορίζουν την κίνηση, όχι όμως να τον ακινητοποιούν, αλλά να μην τον αφήνουν να κινείται παραπάνω από όσο θα έπρεπε. Γιατί αν κινηθεί πάρα πολύ, αυτό το ποινείο έρθει προς τα εδώ, θα βγει από την περιοχή λειτουργίας, από την περιοχή που υπάρχει το μαγνητικό πεδίο, με αποτέλεσμα αυτή η σχετικά γραμμική λειτουργία του μεγαφώνου να διαταραχθεί. Όμως αυτή η αντίσταση στην κίνηση χαρακτηρίζεται, είναι μια παράμετρος που ονομάζεται stiffness, δηλαδή ακαμψία. Αφού λοιπόν έχουμε μια κινούμενη μάζα που είναι ο κόνος, το ποινείο φωνής και ο κύλινδρος που στηρίζει το ποινείο φωνής, έχουμε μια άλλη παράμετρο η οποία λέγεται DM, δηλαδή δυναμική μάζα, dynamic mass. Δεν το γράφω τώρα, δεν χωράει. Από αυτές τις δύο παραμέτρους λοιπόν παίρνουμε μία σχέση που μας δίνει το συντονισμό του μεγαφώνου, η οποία είναι εξής. F ίσον 1/2π επί ρίζα S προς DM, δηλαδή stiffness προς δυναμική μάζα. Αν σκεφτούμε τώρα ότι το stiffness, το S, γιατί είπαμε stiffness σημαίνει ακαμψία. Άρα το αντίστροφο της ακαμψίας είναι η ελαστικότητα, η ευκαμψία, η ενδοτικότητα, σε ελεύθερη μετάφραση του όρου compliance. Επομένως, συνδυάζοντας αυτά τα δύο, αφού το ένα είναι αντίστροφο του άλλου, μπορούμε να πάρουμε την εξής σχέση. Σε, που είναι το compliance, ισούται με 1/S. Και έτσι να προκύψει ένας νέος τύπος που να μας δίνει τη συχνότητα συντονισμού, που θα είναι ο εξής. 1/2π ρίζα DM επί σε. Το σε είναι το compliance. Και έτσι λοιπόν
φτάσαμε σε μία αντιστοίχηση αυτού του μηχανικού συντονισμού με τον συντονισμό που γνωρίζουμε 1 δια 2π ρίζα L-σε. Τι βλέπουμε λοιπόν? Βλέπουμε ότι η δυναμική μάζα αντιστοιχεί στην αυτεπαγωγή και η ενδοτικότητα αντιστοιχεί στη χωρητικότητα. Βλέπετε τώρα το ισοδύναμο του μεγαφώνου μας. Το ισοδύναμο κύκλωμα. Εδώ έχουμε το μηχανικό συντονισμό, το L και το S που είπαμε ότι αντιστοιχούν το μεν πρώτο στη μάζα τη δυναμική του μεγαφώνου, ενώ το δεύτερο αντιστοιχεί στις αναρτήσεις, στο compliance. Και εδώ έχουμε άλλο ένα ποινίο μαζί με μια αντίσταση που είναι το ποινίο φωνής. Η αυτεπαγωγή του ποινίου, το L, και το R είναι η φυσική αντίσταση που έχει το σύρμα. Είναι αυτή η αντίσταση που μετράμε, ας πούμε τα 4 ohm, 8 ohm, η ονομαστική αντίσταση του μεγαφώνου. Όμως ένα σύστημα που βρίσκεται σε συντονισμό παρουσιάζει και μία σύνθετη αντίσταση, το παράλληλο κύκλωμα συντονισμού, η οποία λαμβάνει στο συντονισμό μία τιμή που είναι η μέγιστη που μπορεί να λάβει. Τη λέω εγώ Zmax. Αν δούμε τώρα και σε άξονες τι συμβαίνει, αν φτιάξουμε άξονες, φτιάχνουμε λοιπόν, εδώ είναι οι συχνότητες, ξεκινάει ας πούμε από το 0, έχουμε 10 Hz, 20 και τα λοιπά. Πάμε μέχρι τα 500 Hz ας πούμε. Και εδώ πέρα είναι η αντίσταση του μεγαφώνου. Βλέπουμε λοιπόν ότι η συμπεριφορά του μεγαφώνου, σχεδόν όλων των μεγαφώνων χαμηλών συχνοτήτων, έχει την εξής μορφή. Παρουσιάζει μια κορύφωση σε αυτό το σημείο εδώ. Βλέπετε. Παρουσιάζει μια κορύφωση σε αυτό το σημείο, απότομη. Όσο πάμε προς χαμηλές συχνότητες, εδώ θα κάνω μια διόρθωση, θα βάλω, γιατί είναι πολύ χαμηλές συχνότητες αυτές, θα βάλω εδώ πέρα 20 Hz, εδώ θα βάλω 30, θα σβήσω όλα μαζί. Βάζω εδώ πέρα ότι έχουμε 20 Hz, εδώ έχουμε 30, εδώ έχουμε 40, 50 και ούτω καθεξής. Αυτά είπαμε είναι Hz. Επομένως, σε αυτό το σημείο εδώ έχουμε τη Zmax. Αριστερά από αυτό το σημείο αρχίζει να πέφτει η καμπύλη, δηλαδή μικραίνει η αντίσταση συνεχώς, και δεξιά από αυτό το σημείο έχουμε μια πτώση κατακόρυφη, η οποία αρχίζει σιγά σιγά πάλι να αυξάνεται. Γιατί αυξάνεται εδώ η σύνθετη αντίσταση? Διότι όσο μεγαλώνει η συχνότητα προς τα δεξιά, τότε επενεργεί η λεγόμενη Excel, η οποία είναι η αυτεπαγωγική αντίσταση του ποινίου, που είναι ανάλογη της συχνότητας. Ισούται με 2π επί F επί L. Το 2π είναι το γνωστό, το F είναι η συχνότητα και το L είναι η αυτεπαγωγή.
επειδή αυτά είναι σταθερά, όσο μεγαλώνει το F, μεγαλώνει και το XL. Εδώ. Βέβαια, δεν μας ενδιαφέρει από εδώ και πέρα το τι γίνεται. Μας ενδιαφέρει η συχνότητα συντονισμού. Γιατί στη συχνότητα αυτή το μεγάφωνο απορροφά το μέγιστο ποσό ενέργειας που μπορεί να απορροφήσει. Και έτσι ο κόνος να βγαίνει εκτός γραμμικής περιοχής. Και αυτό δεν το θέλουμε. Όμως θα δούμε πώς τώρα θα υπολογίσουμε το Z-Max, πώς θα υπολογίσουμε τη συχνότητα συντονισμού FR του μεγαφώνου μας, πώς θα υπολογίσουμε δύο άλλες συχνότητες, μία συχνότητα που είναι εδώ και μία εδώ, στο ίδιο επίπεδο, έχουν την ίδια τιμή, αλλά η μία είναι, αυτή εδώ είναι η F low και αυτή είναι η F high. Έχουν το ίδιο πλάτος, εδώ δηλαδή η σύνθετη αντίσταση λαμβάνει την ίδια τιμή και για τις δύο συχνότητες αυτές, αλλά αυτές είναι εκατέρωθεν της συχνότητας FR, της συχνότητας συντονισμού. Δηλαδή, F-low είναι μικρότερη από την συχνότητα συντονισμού FR, η οποία είναι μικρότερη από την F-high. Αυτά θα μας χρειαστούν για να υπολογίσουμε στο τέλος το συντελεστή ποιότητας QTS του μεγαφώνου. Τι θα χρειαστούμε για αυτή τη δουλειά? Πρώτον, ένα πολύμετρο κατά προτίμηση True RMS. Αλλά αν δεν υπάρχει True RMS δεν υπάρχει και μεγάλο πρόβλημα. Δεύτερον, αν η γεννήτριά μας δεν έχει ένδειξη συχνότητας, τότε το πολύμετρο καλό θα είναι να έχει συχνόμετρο. Μία γεννήτρια, generator, ακουστικών συχνοτήτων, προαιρετικά έναν παλμογράφο και μια αντίσταση δεν είναι κρίσιμη αντίσταση. Μπορεί να βάλετε από 10 ohm μέχρι 100 ohm. Μικρής ισχύος. 1-2 watt. Τώρα, αν έχουμε τον παλμογράφο και δεν έχουμε συχνόμετρο ούτε ένδειξη συχνότητας από τη γεννήτρια, μπορεί να υπολογίσουμε τη συχνότητα βάσει της περίοδου που βλέπουμε στην οθόνη του παλμογράφου. Αυτά είναι τα εργαλεία που χρειαζόμαστε και εκείνα τα οποία υπολογίσουμε ή θα μετρήσουμε είναι τα καταγράφω ανακεφαλαιώνοντας. Πρώτον, μέτρηση με το πολύμετρο της RDC. Είναι η αντίσταση του μεγαφώνου. Μεγαφώνου. Είναι η αντίσταση του ποινίου. Δεύτερον, έβρεση της συχνότητας συντονισμού.
Τρίτον, υπολογισμός της ZMax, η οποία έχει να κάνει με τη συχνότητα συντονισμού. Τέταρτον, υπολογισμός ZF high, low, αυτό είναι L, F high low, είναι οι δύο συχνότητες αριστερά και δεξιά της συχνότητας συντονισμού που σας προείπα. Πέμπτο, έβρεση των συχνοτήτων F low, high, και έκτο, υπολογισμός συνολικού συντελεστή ποιότητας του μεγαφώνου. Είναι το βασικό στοιχείο βάσει του οποίου θα μπορέσουμε να υπολογίσουμε τον όγκο του ηχείου, τον όγκο του κουτιού. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που είδατε.